από 18 παρά 20 το πρωί μέχρι και παιδιά, γαμάκια, ακούσατε μικρά παιδιά για να μπαίνουν στην εκκλησία. Η πόρτα της εκκλησίας εδώ πίσω ήταν ανοιχτή και μπαίναν. Ήρθε και αστυνομικός διευθυντής νομίζω εδώ πέρα. Με ένα μπλέτσα. Τους άνοιξε και μπαίνανε μέσα. Βεβαίως. Πόσα άτομα. Πολλά άτομα. Εγώ έχω δει κανένα δεκαμεταρία. Με αντίδωρο. Με αντίδωρο. Με αντίδωρο, ναι. Κανονικά όλα. Κανονικά που πέρανε και μπαίνανε αντίδωρο. Τι δεν το ορίζω, να. Τι βλέπεις. Εκείνους πράγμα, να. Είναι και παλικά εκείνο εκεί. Της κακομοίρας έγινε στον ονειρό ναό Αγίας Τριάδος την Κυριακή το πρωί. Οι ιερείς είχαν καλέσει πιστούς για την Θεία Κοινωνία, αλλά και αντίδωρο. Δεν γνωρίζουμε αν έγινε λειτουργία. Πάντως, σύμφωνα με καταγγελίες που έγιναν στην αστυνομία, δεκάδες ανυπιστοί οι οποίοι προσήλθαν στο ναό για να προσκυνήσουν και να λάβουν τη Θεία Κοινωνία. Δεν άνοιξε κύριε για τη μάνα μου. Είναι κλειστή η εκκλησία όμως, λόγω κορονοϊού. Α, μας, κλειστή η εκκλησία. Τώρα τα ακούω. Δεν το έχετε ακούσει. Όχι. Δεν το έχω ακούσει αυτό. Επιτόπου έφτασε η αστυνομία με δύο περιπολικά και άνδρες από την ομάδα Δίας. Οι ιερείς έκλεισαν άλλον-άλλον την εκκλησία, ενώ οι πιστοί έφευγαν στα γύρω στενά. Ο κόσμος είχε βγει στα μπαλκόνια. Άλλοι κατήγγειλαν το γεγονός, ότι δηλαδή οι εκκλησίες είναι κλειστές, ενώ άλλοι τα έβαζαν με όσους πήγαν εκεί και ιδίως τους ηλικιωμένους, οι οποίοι ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες και μπορεί να μεταδώσουν τον κορονοϊό. Στον πόλεμο δεν κλείσαν οι εκκλησίες. Ούτε στον πόλεμο δεν κλείσαν οι εκκλησίες. Είναι ντροπή τους αυτά τα πράγματα. Κυριακά την κάτσε την εκκλησία η αστυνομία. Είναι ντροπή και έσπο. Ούτε στον πόλεμο δεν κλείσαν οι εκκλησίες. Και μας έχουν σπίτια μας φυλακή χωρίς να έχουμε κάνει κάτι. Τι πράγματα είναι αυτά. Γι' αυτό μεγαλώσαμε. Να πηδήσω από τον Κρήτο θα έχω τη μεγαλύτερη αξιοπρέπεια στον εαυτό μου. Όλα αυτό είναι πράγμα. Ευχαριστώ πολύ. Η αστυνομία έδωσε και κλήσεις των 150 ευρώ σε όσους δεν είχαν ταυτότητα πάνω τους ή σε όσους δεν είχαν τα απαραίτητα από τον νόμο έγγραφα για τη μετακίνηση. Να θυμίσουμε ότι και ο Μητροπολίτης Πατρών έχει δηλώσει ότι πρέπει οι εκκλησίες να παραμένουν κλειστές στην προσπάθεια που κάνουμε όλοι ώστε να μην υπάρχει μετάδοση του κορονοϊού. Ωστόσο κάποιοι, όπως και σήμερα, οι ιερείς στην Αγία Τριάδα παραβαίνουν τον νόμο.